τοπική γνώμη υπήρχε ένα ρεπορτάζ με την υπογραφή του Μιχάλη του Μαστή που μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Το πώς ένας συμπολίτης μας μετά από αρκετά χρόνια με κάποια σοβαρή ψυχική ασθένεια ή τουλάχιστον έτσι εμφανιζόταν, κατάφερε να θεραπευθεί και όχι απλά να θεραπευθεί, αλλά σήμερα να είναι ένας πολύ επιτυχημένος επιχειρηματίας και με αγωγή να στρέφεται κατά του ΙΚΑ και να ζητά αποζημίωση. Μια περίπτωση φαντάζομαι που θα μπορούσε να τύχει στον οποιοδήποτε από εμάς και που βέβαια δείχνει την αντοχή του ανθρώπου και τις δυνάμεις που έχει. Αποφάσισε λοιπόν η επόμενη μέρα να καλέσει τον Νίκο τον Κασέρη να συζητήσουμε μαζί του. Να τον ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεται στα στούντιο της επόμενης μέρας. Κύριε Κασέρη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κυρία Βενιανάκη. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Τι κάνατε? Μια χαρά. Τι γίνεται, κύριε Κασέρη? Στο θέμα μας. Στο θέμα μας. Θα αφήσω έτσι σε εσάς να ξεκινήσετε. Ξέρω ότι είναι ένα δύσκολο θέμα. Από την άλλη όμως πιστεύω ότι έχει ενδιαφέρον για όλους μας. Για τους γονείς, για τον καθένα μας. Γιατί ο καθένας μπορεί να βρεθεί σε μια δύσκολη θέση, να χρειαστεί να πάρει ψυχοφάρμακα. Το θέμα είναι τι γίνεται. Βρίσκει ανθρώπους δίπλα του, μπορεί ο ίδιος να το ξεπεράσει, μπορεί να αλλάξει η ζωή και εσείς το έχετε κάνει αυτό πράξη. Εγώ θα πω ό,τι αφορά για μένα. Τώρα για το τι κάνουν οι ψυχιάτροι με άλλους ασθενείς, αυτό θα το κρίνει ο κόσμος που μας ακούει. Συγκεκριμένα όσο αφορά το ΙΚΑ, η περιπέτεια μου αρχίζει στα 18 μου. Η περιπέτεια μου όμως συνολικά αρχίζει από τα 3 μου χρόνια, τα οποία θα παραλείψουμε. Λοιπόν, από τα 18 μου. Στα 18, ενώ εργαζόμουν σαν βοηθός μηχανοτεχνίτη, επισκέφτηκα τους ψυχιάτρους και ζήτησα βοήθεια, διότι τους εξήγησα ότι ένιωθα κάποια συμπτώματα, ήμουνα σε κακή ψυχολογική κατάσταση, δεν μπορούσα να ελέγξω το μυαλό μου, ένιωθα σωματικές διαταραχές, πολλές ενοχλήσεις. Μόνος μου πήγαν, ναι. Οι ψυχιάτροι με παρέπεμψαν να μπω σε ψυχιατρική κλινική. Οι ψυχιάτροι του ΙΚΑ Ρόδου. Και με παρέπεψαν να μπω σε ψυχιατρική κλινική στην Αθήνα, για να γίνουν, λέει, κάποιες εξετάσεις. Όταν πήγα σε ψυχιατρική κλινική στην Αθήνα, στα γραφεία μόλις μπήκα εκεί μέσα, μου είπαν οι ψυχίατροι ότι θα με κρατήσουν μέσα για να μου κάνουν εξετάσεις, να βρούνε τι ακριβώς έχω. Όμως με το που ανέβηκα τη σκάλα δηλαδή που εισήχθα στο ψυχιατρίο, ήρθε ο νοσοκόμος με τα χάπια. Του λέω, λάθος κάνεις, δεν μπορεί, αφού εγώ ακόμα δεν με εξετάσανε. Δεν έχω την ευκαιρία δηλαδή. Ναι, όχι, μου λέει, στο κύριος Κασέρης, ορίστε τα φάρμακα. Και μου τα έδωσε με το ζόρι. Τι εξετάσεις μου κάνανε και εγώ δεν ξέρω. Μετά από 2-3 μέρες θυμάμαι είχαν πάρει αίμα. Αυτό ήταν όλο. Και μείνατε στην κλινική? Έμεινα στην κλινική την πρώτη φορά 1,5 μήνα. Με είχαν βαλσαμώσει. Όταν βγήκα έξω ήμουν χειρότερος από ό,τι όταν μπήκα. Εν τω μεταξύ εγώ πριν βγω από την κλινική ρωτούσα τους γιατρούς εάν υπάρχει κάποια διαφορετική θεραπεία να δοκιμάσω, γιατί με αυτή η θεραπεία που με κάνανε δεν έβλεπα θετικά αποτελέσματα. Οι ψυχιάτροι με διαβεβαίωναν ότι δεν υπάρχει άλλη θεραπεία, διότι ό,τι φάρμακα υπάρχουν στην Ελλάδα υπάρχουν και στο εξωτερικό, γιατί κάποτε τους είχα πει κιόλα, εάν υπάρχει κάποια άλλη θεραπεία έστω στο εξωτερικό, πέστε μου να δοκιμάσω. Γιατί δεν βλέπω να γίνομαι καλά με τη δικιά σας θεραπεία. Με επιβεβαίωναν ότι δεν υπάρχει άλλη θεραπεία, ότι φάρμακα υπάρχουν στο εξωτερικό υπάρχουν και στην Ελλάδα, μέχρι που τους ζητούσα εγώ να μου κάνουν ηλεκτροσόκ, κάτι άλλο, διαφορετική θεραπεία, γιατί ευτυχώς που δεν μου κάναν και ηλεκτροσόκ, τέλος πάντων. Μείνατε 4 μήνες εκεί? Την πρώτη φορά έμεινα 1,5 μήνα. 1,5 μήνα. Ναι. Μετά ξαναεπιστρέψατε? Βγήκα έξω, όταν βγήκα έξω προσπάθησα να ξαναεργαστώ στο συνεργείο αυτοκινήτων όπου εργαζόμουν πριν. Δούλεψα 2 μέρες και με έδιωξε ο άνθρωπος, διότι δεν μπορούσα να αποδώσω. Ήμουνα σαν βαλσαμωμένος. Εσείς αντιλαμβανόσαστε ότι έχετε πρόβλημα? Ναι, το αντιλαμβανόμουν, βεβαίως. Και ζητούσα βοήθεια και έκανα τα πάντα για να γίνω καλά. Δεν κοροϊδεύα, έδινα πράγματι τον καλύτερο μου εαυτό. Οι ψυχίατροι δεν ξέραν τι κάνανε.
έμεινα κάποια χρόνια έξω από την κλινική. Μου κάνει, γιατί συνήθως όσοι έχουν πρόβλημα δίνουν την εντύπωση ότι, και το λένε, ότι εμείς είμαστε μια χαρά, ότι ξέρω εγώ πρόβλημα έχετε εσείς οι υπόλοιποι. Ότι εσείς μάλλον λάθος δρόμο είχατε πάρει, ίσως το πρόβλημα να μην ήταν σοβαρό όπως το εμφάνιζαν οι ψυχίατροι. Κοιτάξτε, επειδή ξέρω με ποια θεραπεία γίνεται κάποιος καλά, ένα μεγάλο μέρος αυτινής της θεραπείας για να γίνει κάποιος καλά είναι να παραδεχτεί ότι έχει πρόβλημα. Εγώ είμαι ένας από αυτούς που το παραδεχόμουν ότι έχω πρόβλημα και όχι απλά το παραδεχόμουν και έλεγα έχω πρόβλημα, είμαι τρελός, χαχαχουχα, αλλά έλεγα έχω πρόβλημα, είμαι τρελός και θέλω να γίνω καλά, στα αλήθεια. Και προσπαθούσα. Δηλαδή λέγατε ότι είμαι τρελός, αλλά θέλω να το ξεπεράσω. Ναι, όσο και αν σας φαίνεται παράξενο. Το παραδεχόμουν και ζητούσα βοήθεια. Λοιπόν, μετά την πρώτη φορά που βγήκα από την κλινική, μετά από κάποια χρόνια, προσπάθησα να ξαναεργαστώ αφού είχα σταματήσει τα φάρμακα τα οποία μου δίνανε. Με έπιασε κρίση, περίπου ένα μήνα μπόρεσα να δουλέψω, με έπιασε κρίση και ξαναμπήκα για δεύτερη φορά στην κλινική, στην Αθήνα πάλι. Στην ίδια κλινική και με κρατήσανε μέσα 4 μήνες. Ενώ ήθελα να βγω από τον πρώτο μήνα, δεν με αφήνα να βγω. Έμεινα 4 μήνες μέσα, βγήκα μετά έξω, με αυξήσανε τα φάρμακα οι άλλοι ψυχίατροι οι οποίοι με παρακολουθούσαν από το ΙΚΑ εδώ στη Ρόδο, μου βάλανε και ενέσεις, κάτι βαριές ενέσεις για σχιζοφρενή. Η διάγνωση των ιατρών του ΙΚΑ... Σας είχαν πάει για σχιζοφρένεια δηλαδή. Η διάγνωση των ιατρών του ΙΚΑ ήταν βαριά ψυχοσική συνδρομή παρανοϊκού τύπου, γράψανε κάποιοι, και κάποιοι γράψανε βαριά ψυχοσική συνδρομή σκιζοφρενικού τύπου, που είναι ας πούμε σκιζοφρένεια. Όταν ήμουν περίπου 23 χρονών, δηλαδή από τα 18 μου μέχρι τα 23, μπαινόγαινα από την κλινική. Περίπου στα 23, όταν ήμουν βαλσαμωμένος με τα φάρμακα και σε κακή κατάσταση, και δεν αντέχα άλλο πια, ήθελα να πεθανώ. Είχα ανέβει αρκετές φορές στην ταράτσα του σπιτιού μου και ήθελα να αυτοκτονήσω. Ο λόγος που δεν πήδηξα ήταν, δίχως πλάκα, ότι φοβόμουν μην τυχω όταν πέσω δεν σκοτωθώ. Γιατί φοβόμουν πολύ μην μείνω ανάπηρος και σωματικά, ήμουνα που ήμουνα και ψυχολογικά και δεν ήθελα πια. Δηλαδή αν ήταν πολύ ψηλά θα πηδούσα. Σε εκείνη την κατάσταση, στην απόγνωση πάνω, επισκέφτηκα τον γιατρό, τον κύριο Μανώλη Μινά, ο οποίος και στην κυριολεξία με έβγαλε μέσα από τον τάφο. Ξεκινήσαμε μία θεραπεία η οποία δεν ήταν φαρμακευτική. Πήρα μεν και φάρμακα στους πρώτους μήνες της θεραπείας, αλλά η βασική θεραπεία ήταν η ψυχοθεραπεία αναλυτικού τύπου, η οποία γίνεται με συζήτηση. Είναι πολύ δύσκολη θεραπεία, πρέπει να προσέξεις πολύ καλά τι σου λέει ο γιατρός, να καταλάβεις αυτά που λέει, να τα δουλέψεις μέσα στο υποσυνείδητό σου, να κάνεις πάρα πολλή δουλειά και η βελτίωση θα είναι ελάχιστη. Ελάχιστη έως μηδαμινή. Και θέλει πολλά χρόνια τέτοιας δουλειάς και σιγά σιγά από τρελός που ήμουνα έγινα ένας επιχειρηματίας. Και καλός επιχειρηματίας πρέπει να πω εγώ από τις πληροφορίες που έχω πάρει. Αυτό δεν το είπα εγώ. Ναι. Λοιπόν, και ακόμα δεν μπορώ βέβαια κύριε Κασέρη να δεχτώ ότι ένας που δεν έχει σώστα φορά, ένας του είναι και καλός επιχειρηματίας. Σημαίνει ότι εσείς έχετε κάνει άλματα τα τελευταία χρόνια. Αν δεχτώ ότι είχατε σοβαρό πρόβλημα. Γιατί διαφορετικά η δουλειά δεν θα πήγαινε καλά. Όμως με τη σωστή θεραπεία και το σοβαρό πρόβλημα το ξεπερνά κάποιος και γίνεται καλά. Και κάνει... Εσείς συνεχίζετε και σήμερα τη θεραπεία? Ναι, δεν έχει ολοκληρωθεί η θεραπεία μου. Είμαι στο τελευταίο στάδιο εδώ και αρκετά χρόνια. Ο κύριος Μινάς λέει ότι θα έρθει η στιγμή που θα ολοκληρωθεί πια η θεραπεία και δεν θα χρειάζομαι να πηγαίνω να κάνω επισκέψεις. Υπάρχουν όμως 3 ερωτηματικά σε αυτή όλη την ιστορία, τα οποία γυρίζουν συνέχεια στο μυαλό μου. Εφόσον εγώ αρωτούσα τους ψυχιάτρους εάν υπάρχει κάποια άλλη θεραπεία να δοκιμάσω, δεν ήταν υποχρεωμένοι να μου πούνε ότι υπάρχει. Εφόσον υπήρχε η ψυχοθεραπεία, γιατί μου το κρύβανε? Ένα είναι αυτό. Πόσα χρόνια φάγατε αλήθεια σε κλινικές, σε ψυχοφάρμακα και όλα αυτά? Έφα μία πενταετία από τα 18 μου μέχρι τα 23 μου με λαθασμένες και άστοχες θεραπείες που
που εάν μου δίναν τη σωστή θεραπεία από τότε, από τα 18 μου χρόνια, ίσως μέσα σε μια πενταετία να είχα φτιάξει τη ζωή μου και να είχε σχεδόν ολοκληρωθεί η θεραπεία μου. Τώρα αντί για πενταετία θα πάει 20 ετία και να δούμε με τις λαθασμένες και άστοχες θεραπείες. Και το πρώτο ερώτημα βέβαια που μας είπατε ήδη είναι γιατί δεν σας είπαν ότι υπάρχει και η ψυχοθεραπεία. Ναι, ένα είναι αυτό. Ένα άλλο είναι εφόσον εγώ δεν ένιωθα καλά με τις θεραπείες που με κάναν και ήθελα να φύγω από την κλινική, γιατί με κρατούσαν αναγκαστικά μέσα. Και ξέρω ότι εάν το έσκαγα θα με έπιανε η αστυνομία και θα με ξανάβαζε μέσα. Με ποιο δικαίωμα κρατάνε κάποιον άνθρωπο μέσα σε κλινική και του παρέχουν λαθασμένη και άστοχη θεραπεία και τον εξαναγκάζουν να ακολουθεί αυτή τη θεραπεία. Ενώ εγώ τη σωστή θεραπεία την οποία ακολουθώ από τον κύριο Μινά, την ακολουθώ και αν θέλω τη σταματάω. Όμως την ακολουθώ επειδή βλέπω ότι μου κάνει καλό. Δεν έχω λόγο να τη σταματήσω. Έχω όμως το δικαίωμα να τη σταματήσω εάν θέλω. Πού είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα? Εύλογα τα ερωτήματα που θέτετε. Όλο αυτό το διάστημα, κύριε Κασέρη, ήσασταν μόνος σας? Μόνος σας δίνατε τη μάχη αυτή? Τη μάχη την έδινα μόνος μου, διότι τα μέλη της οικογένειάς μου παίξανε πολύ αρνητικό ρόλο σε αυτή την υπόθεση. Ας μην το κάνουμε οικογενειακό το δράμα. Ναι, να το αφήσουμε εδώ. Το θέμα είναι ότι εσείς ξεκινήσετε μόνος σας. Όπως μου είπατε, παραδεχτήκατε το πρόβλημα που έχετε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό νομίζω για όλους μας. Δηλαδή οτιδήποτε πρόβλημα έχουμε, μικρό ή μεγάλο, μόνο όταν το παραδεχτούμε μπορούμε να το πολεμήσουμε κιόλας. Και βρήκατε και τον κατάλληλο επιστήμονα από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Ναι. Τώρα... Έχετε στραφεί κατά του ΙΚΑ. Έχω στραφεί κατά του ΙΚΑ και φυσικά οι γιατροί οι οποίοι με κοιτάζανε και με κάναν τις θεραπείες είναι γιατροί οι οποίοι ανήκουν στο ΙΚΑ. Οπότε στράφηκα κατά του ΙΚΑ, δεν μπορούσα να στραφώ κατά των γιατρών μεμονωμένα. Όμως εντυπωσιακό είναι και όταν γινόταν το δικαστήριο ήρθε να καταθέσει εναντίον μου κάποιος ψυχίατρος, κρατικός ψυχίατρος. Και σε ερώτηση που του έκανε ο δικηγόρος μου, τι διαφορά υπάρχει μεταξύ της διάγνωσης ψυχοσική συνδρομή παρανοϊκού τύπου, που αυτή τη διάγνωση διάγνωσαν για μένα οι ψυχίατροι του ΙΚΑ, και τι διαφορά υπάρχει μεταξύ της διαταραχής προσωπικότητας, την οποία διάγνωσε ο κύριος Μινάς. Ο κύριος ψυχίατρος που ήταν μάρτυρας στο δικαστήριο απάντησε ότι δεν υπάρχει διαφορά, είναι η ίδια πάθηση. Απλά την είπανε με δύο διαφορετικούς χαρακτηρισμούς, με διαφορετικά λόγια. Ενώ εγώ πολύ αμφιβάλλω γι' αυτό. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι έχει διαβάσει κιόλας γύρω από αυτές τις ψυχικές ασθένειες, κύριε Κασέρη. Και έχω διαβάσει και με την πείρα μου, συζητώντας με τον κύριο Μινά, μαθαίνω κάποια πράγματα. Εσείς έχετε στραφεί κατά του ΙΚΑ με αγωγή. Ναι. Και εκδικάστηκε νομίζω η υπόθεση την περασμένη Δευτέρα. Ναι, δεν ολοκληρώθηκε το δικαστήριο, βρίσκεται σε εξέλιξη ακόμα. Και θα πρέπει να πω ότι ήσασταν... Και να σας συγχαρώ για την εκπομπή σας. Λοιπόν, κύριε Κασέρη, ό,τι το καλύτερο. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλώς δουλειές. Κυρίες και κύριοι, δεν νομίζω ότι χρειάζεται κάποιο άλλο σχόλιο από μένα.